να μας μιλήσουν. Όσοι ξεχαστήκαν κι αριθμοί τους δεν υπάρχουν, μόνο αυτοί επιτρέπεται να λείψουν. Χημεία, βιομηχανία, αν δεν σε είχαν άγγι θα ήμουν στην επαρχία. Αγρότης θα γινόμουν, θα φύτευα το χώμα, θα είχα ζωή μπροστά μου κι 20 χρόνια ακόμα. Να είναι εκεί κι εργάτες όσοι μείναν να'ναι, για κανόνες πάλι θα μας πούν. Όσους τους μαζέψαν απ' το 8ωρο φορεία, μόνο αυτοί θα δικαιολογηθούν. Χημεία, βιομηχανία μου, αν δεν σε είχαν άγγι θα βρίσκα την υγεία μου. Βαρκάρης θα γινόμουν ψαράς και θα είχα εφόδιο, στο αίμα μου να τρέχει της θάλασσας το ιώδιο. Αρθούμε και εμείς ευχαριστούμε. Τις μάσκες και τα κράνη μας δεν θα αποχωριστούμε. Αυτά έχουν γίνει σώμα, στο σώμα μας και βγαίνουν την ώρα που στα σπίτια μας 4 μας πηγαίνουν.